ξεκινάει. Βρισκόμαστε στο διεθνές αεροδρόμιο του Krabi στην νοτιοδυτική Ταϊλάνδη. Φτάσαμε, πήραμε βαλίτσες και νοικιάσαμε αυτοκίνητο. Στην Ταϊλάνδη τα αυτοκίνητα είναι δεξιοτήμωνα. Και όταν νοικιάζουμε αυτοκίνητο σε χώρα που οδηγούν ανάποδα, είναι πολύ σημαντικό να παίρνουμε αυτόματο αυτοκίνητο για να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Φύγαμε! Η περιοχή εδώ πέρα λέγεται Krabi και επίσης Krabi λέγεται η μεγαλύτερη πόλη, η πρωτεύουσα αυτής της επαρχίας, η Krabi City. Την επισκεφτούμε κάποια στιγμή, αλλά δεν μένουμε εκεί. Μένουμε σε μια παραθαλάσσια πόλη που λέγεται Ao Nang. Φτάσαμε. Είμαστε πολύ κοντά στην παραλία, σε ένα συγκρότημα με σπιτάκια. Σε ένα τέτοιο θα μείνουμε. Αυτό θα είναι το δωμάτιό μας, βασικά το σπίτι μας. Είναι ένα μικρό μπάγκαλο, έχει 2 διπλά κρεβάτια και έχει και κουζινούλα. Αυτή είναι η παραλία της Ao Nang. Βασικά είναι μία από τις 2 παραλίες, αυτή που βρίσκεται πιο νότια, που είναι η πιο μεγάλη ιδηλιακή παραλία, ιδανική για μπάνιο. Βέβαια αυτή την ώρα, λόγω παλήριας, το νερό έχει υποχωρήσει και δεν είναι ό,τι καλύτερο για μπάνιο. Αλλά υπάρχουν εκεί πέρα αρκετά άτομα που πλατσουρίζουνε. Κανονικά το νερό φτάνει μέχρι εδώ. Αλλά όταν φεύγει το νερό, αποκαλύπτονται αυτά τα κοκκινοπά κοχύλια, τα θράψματα των κοχυλιών που έχει στο έδαφος, καθώς και εκατοντάδες μέδουσες. Κοιτάξτε τι γίνεται. Κοιτάξτε πόσες μέδουσες έχει. Αυτό που βλέπετε εδώ κάτω δεν είναι άμμος, είναι κοχύλια. Άπειρα κοχύλια. Εκεί απέναντι φαίνονται και τα διάφορα νησάκια της περιοχής και σε μια καλή απόσταση από εδώ, εκεί απέναντι μακριά, είναι το νησί Πουκέτ, το οποίο είχαμε επισκεφθεί με την εκπομπή μας πριν από περίπου 8 χρόνια. Μετά το τέλος της παραλίας υπάρχει ένα ποτάμι. Πρόκειται για το ποτάμι Σον, το οποίο το χρησιμοποιούν και σαν λιμάνι. Εκεί πέρα αράζουν οι περισσότερες βάρκες της περιοχής. Εκεί μπροστά φαίνεται η πράσινη βραχώδης Χερσόνησος που χωρίζει τις 2 παραλίες. Από την πίσω μεριά είναι ο κεντρικός οικισμός της Ao Nang. Η Ao Nang συνολικά σαν πόλη, μόνιμους κατοίκους έχει μόνο 8.000, ενώ η πόλη Krabi έχει περίπου 32.000. Συνολικά όλη η επαρχία Krabi έχει 470.000 κατοίκους. Πάμε τώρα στην από εκεί πλευρά του οικισμού. Αυτή εδώ είναι η κεντρική παραλία της Ao Nang με την αντίστοιχη παραλιακή. Μαγαζιά, εστιατόρια, κλαμπ που κυρίως γεμίζουν με κόσμο το βράδυ. Η μεγάλη παραλία με άπειρες βάρκες που πηγαίνουν τον κόσμο, τουριστικές κρουαζιέρες στα νησιά απέναντι. Γενικότερα εδώ χτυπάει η τουριστική καρδιά του Krabi. Η Ao Nang πριν καταπιαστεί με τον τουρισμό ήταν ένα παραδοσιακό ψαροχώρι. Το όνομα Ao Nang προέρχεται από το παλαιότερο μεγαλύτερο όνομα που ήταν Ao Pra Nang, που σημαίνει ο κόλπος της πριγκίπισσας. Δικαιολογημένα από τα πιο τουριστικά μέρη της Ταϊλάνδης στο Krabi, και ο βασικός λόγος είναι ότι από εδώ υπάρχει πρόσβαση στα Phi Phi Islands. Μπορείς να πας στα Phi Phi Islands και από το Phuket, αλλά η δεύτερη επιλογή είναι εδώ από την ενδοχώρα της Ταϊλάνδης. Δεν χρειάζεται να πας σε νησί, έρχεσαι εδώ στο Krabi που είναι και πιο οικονομικά γενικά, και από εδώ μπορείς να πας ημερήσια εκδρομή. Αυτό εδώ είναι το σημείο 0 στην Ao Nang. Είναι ακριβώς το σημείο που η παραλιακή συναντάει τον κεντρικό δρόμο που πηγαίνει προς τα πάνω. Επίσης αυτή εδώ την περιοχή από πίσω και κάτω από το μεγάλο λόφο έχει τα περισσότερα μεγάλα ξενοδοχεία. Να και εδώ στα ανοιχτά από την παραλία αράζουν οι διάφορες τουριστικές βάρκες, αυτά τα long tail boats όπως λέγονται. Και εδώ έχει τις διάφορες στάνταρ τιμές για τις εκδρομές με βάρκες. Αν θες να νοικιάσεις ολόκληρη βάρκα από αυτές τις παραδοσιακές, μπορείς με 2, 2,5, 3, 4, 5.000 μπάτ ανάλογα με τις ώρες και το που θα πας. 2.000 μπάτ είναι περίπου 50 ευρώ. Έχουμε έρθει στη νυχτερινή αγορά της Ao Nang, η οποία έχει και mini Luna Park. Και σαν γνήσια ασιατική νυχτερινή αγορά έχει και άπειρα φαγητά. Ψάρι ολόκληρο με μια στρώση χοντρού αλατιού που ψήνεται στα κάρβουνα. Σουβλιστό ψάρι. Το διάσημο οκονομιγιάκι. Κοιτάξτε πώς σερβίρουνε σε ξυλάκια. Καλά, είναι βαρύ αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, έχει τεράστια ποικιλία σε φαγητά, αλλά αυτά που επικρατούν είναι κυρίως τα ασιατικά.
Θα πάρουμε και σουβλάκια. Τα κόκκινα είναι κοτόπουλο, τα άλλα χοιρινό. Το χοιρινό σουβλάκι είναι πιο ωραίο. Και το απόλυτο ασιατικό επιδόρπιο, αυτό το τυλιχτό παγωτό που φτιάχνεται επί τόπου. Εντάξει, είναι σαν να κάνει σοου με μαχαίρια. Και κάπου εδώ μπροστά στο κύμα θα σας αποχαιρετήσουμε και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο πρωί. Καληνύχτα! Γεια! Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στο Krabi της Ταϊλάνδης και πάμε να φάμε πρωινό. Ήρθαμε κάτω στην παραλία για να μπούμε σε μια παραδοσιακή ταϊλανδέζικη βάρκα, τα Long Tail Boat, και να πάμε μίνι κρουαζιέρα απέναντι στα νησάκια. Φύγαμε! Πηγαίνουμε στα 4 νησάκια που φαίνονται απέναντι. Είναι η πιο κλασική εκδρομή με βάρκα που κάνεις από την Ao Nang. Η διαδρομή είναι κάπου 20 λεπτά με αυτές τις παραδοσιακές βάρκες και για να τις νοικιάσεις κοστίζει περίπου 50 ευρώ για 4 ώρες και σε πηγαίνουν στα νησάκια απέναντι. Σχεδόν φτάσαμε, πλέον βλέπουμε ξεκάθαρα τον προορισμό μας. Είναι αυτά τα κλασικά καταπράσινα νησάκια ασβεστόλιθου που συναντάμε σχεδόν σε ολόκληρη την Νοτιοανατολική Ασία. Φτάσαμε στην πρώτη μας στάση για σήμερα, που είναι το νησί Πόντα, που έχει αυτή εδώ τη μαγευτική παραλία. Το νησί Πόντα έχει έκταση περίπου 5 τετραγωνικά χιλιόμετρα και ανήκει στο σύμπλεγμα νησιών που έχουν το ίδιο όνομα, Μούκο Πόντα. Το νησί αυτό είναι κομμάτι του Εθνικού Πάρκου Χατ Νόπχαρατ Τάρα Μούκο Πίπι National Park. Αυτός ο βράχος, ο απότομος απέναντι, λέγεται Taming. Οι παραδοσιακές βάρκες αραγμένες στην παραλία είναι η κλασική φωτογραφία της Ταϊλάνδης. Εκτός από την ιδηλιακή παραλία, εδώ υπάρχει και μέρος για άραγμα από πίσω με παγκάκια και υπέροχη σκιά. Έχει και ταμπέλες που μας λένε προς τα που πρέπει να πάμε σε περίπτωση που γίνει ένα τσουνάμι. Οργανωμένα πράγματα. Από εκεί έχει εστιατόριο και μαγαζάκι, έχει και τραπέζι για να κάτσεις να φας, έχει και τουαλέτες, έχει τα πάντα. Κάτσαμε εδώ στα τραπεζάκια που έχει και πήραμε να πιούμε ένα πορτοκαλί ταϊλανδέζικο τσάι, έτσι λέγεται αυτό. Thai tea. Είναι τσάι με διάφορα μπαχαρικά και έχει και γάλα και έχει αυτό το πορτοκαλί χρώμα. Είναι αρκετά γλυκό και αρκετά γευστικό. Και θα το συνοδέψουμε με αυτές τις λαχταριστές μπάρες πρωτεΐνης, γεμιστές με κρέμα φιστικοβούτυρο. Και έχει μέσα μικρές ατομικές συσκευασίες. Ό,τι πρέπει για ένα θρεπτικό σνακ στα ταξίδια μας. Και εκτός από θρεπτικό σνακ, είναι και νόστιμο σνακ. Επίσης εδώ στο νησί δεν έχει κάδους και μας ζητάνε να πάρουμε τα σκουπίδια μας μαζί μας. Και υπάρχει και μονοπάτι αν θες να πας βόλτα στο εσωτερικό του νησιού. Εδώ στο κέντρο του νησιού υπάρχει και κάτι σαν μικρό χωριό. Λογικά είναι για αυτούς που ζουν και εργάζονται εδώ. Εντυπωσιακή παραλία έχει και στην άλλη πλευρά του νησιού και για την ακρίβεια εκεί πέρα έχει ένα πολύ εντυπωσιακό σημείο που δημιουργεί η αμμουδιά μια γλώσσα μέσα στο νερό. Πάμε τώρα πάλι πίσω στη βάρκα για να αναχωρήσουμε για τον επόμενο προορισμό μας. Αναχωρούμε, φεύγουμε από το Πόντα. Τα υπόλοιπα νησάκια που πηγαίνουμε τώρα είναι εδώ κοντά. Σε αυτή εδώ την περιοχή δεν έχουμε μεγάλη διαδρομή. Μεγάλη διαδρομή θα έχουμε πάλι στο τέλος για να γυρίσουμε πίσω. Κοιτάξτε πως είναι αυτός ο βράχος στην άκρη του νησιού. Σαν στόμα φάλαινας.
Από εδώ βλέπουμε γιατί αυτό το νησί λέγεται νησί του Κοτόπουλου. Βλέπετε εκείνο εκεί το περίεργο βράχο? Είναι σαν κεφάλι Κοτόπουλου. Εδώ στο Chicken Island δεν έχει μεγάλη παραλία, έχει μια μικρή, αλλά οι βάρκες αφήνουν εδώ ανοιχτά, ρόδο, βουτάς και μπορείς να πας με μάσκα και βατραχοπέδιλα να εξερευνήσεις τον υπέροχο υποθαλάσσιο πλούτο που υπάρχει εδώ. Πήγαμε και από το νησί του Κοτόπουλου και πηγαίνουμε στην επόμενη στάση μας για σήμερα. Πάμε τώρα σε δύο μικρά νησάκια που ενώνονται από μια υπερηδηλιακή εξωτική παραλία. Αυτό εδώ και το από εδώ είναι τα δύο νησάκια Tap, τα Tap Islands ή Tab Islands. Αυτή εδώ η παραλία που σχηματίζεται κάποιες ώρες της ημέρας ανάμεσα στα δύο νησάκια λέγεται Tale Waek. Μαζεύει πολύ κόσμο. Μπαίνουμε στη βάρκα μας και αναχωρούμε. Επιστρέφουμε πίσω στη Nao Nang. Σε 20 λεπτά με μισή ώρα θα είμαστε πίσω. Το πρωί που φύγαμε, εδώ ήταν αμμουδιά. Τώρα λόγω παλήριας έχει πλημμυρίσει. Κοιτάξτε που πάει το νερό, μέχρι εκεί τα σκαλιά. Επιστρέψαμε λοιπόν πάλι πίσω στην Nao Nang. Είναι μεσημεράκι, κάτι που σημαίνει ότι πάμε για φαγητό. Ήρθαμε να φάμε σε ένα εστιατόριο που έχει κάτι τέλειες γυάλες με ψάρια. Άπειρα χρυσόψαρα. Εδώ σε αυτή τη μεσαία, εκτός από κάτι περίεργα μακρόσθενα ψάρια, έχει και σαλάχια, μικρά σαλάχια. Τηγανιτό ρύζι, το διάσημο πιάτο και της Ταϊλάνδης και της ευρύτερης περιοχής εδώ στην Νοτιοανατολική Ασία. Σερβιρισμένο μέσα σε ανανά. Και έχει κομματάκια ανανά, έχει σταφίδες, έχει τηγανιτό κρεμμύδι. Το καλύτερο ρύζι της Ταϊλάνδης. Πήραμε μια ψαρούκλα τηγανιτή, επειδή εδώ η περιοχή φημίζεται για τα ψάρια και τα θαλασσινά της. Και για τον ίδιο λόγο πήραμε και αυτές εδώ τις γαρίδες, οι οποίες είναι σε μια σάλτσα με 3 γεύσεις. Έχει και γλυκό και ξινό και πικάντικο. Έχει κρεμμύδια, πιπεριές, ανανά, μάγκο και σάλτσα που είναι. Καίει αρκετά, αλλά όχι άπειρα. Ωραίο ήταν, ειδικά αυτές οι πικάντικες γλυκόξινες γαρίδες, ήταν όλα τα λεφτά. Το ανατολικό όριο της Nao Nang είναι αυτός ο υπερεντυπωσιακός κάθετος βράχος. Κοιτάξτε πως είναι σαν γλυπτό, έχει τόσο ωραία λεπτομέρεια, σαν να το έφτιαξε κάποιος. Ουσιαστικά αυτός ο βραχώδης όγκος καταλήγει στη θάλασσα. Πίσω από εδώ υπάρχει μια χερσόνησο, στην οποία υπάρχει ένα μικρό χωριό και κάποιες μαγευτικές παραλίες. Είναι ένα μέρος που μπορείς να πας μόνο με βάρκα. Εν τω μεταξύ αυτός εδώ ο βράχος μπροστά έχει ύψος άνετα 200 μέτρα. Και να που βλέπουμε και την Nao Nang με ήλιο, γιατί εχθές ήταν λίγο συννεφιασμένος ο καιρός. Είμαστε στο σημείο 0 της Nao Nang και τώρα είναι golden hour, λίγη ώρα πριν δύσει ο ήλιος και πάρα πολλοί κόσμος περπατάει εδώ στην παραλιακή της Nao Nang. Αυτή με διαφορά είναι η πιο ωραία ώρα εδώ πέρα. Και αυτή είναι η παραλία της Nao Nang. Μια από τις πιο διάσημες παραλίες όχι μόνο εδώ στην επαρχία Krabi, αλλά σε ολόκληρη την Ταϊλάνδη. Κοιτάξτε τι γίνεται από κόσμο. Κόσμος που ετοιμάζεται να αποθανατήσει το ηλιοβασίλεμα. Μαγικό ηλιοβασίλεμα! Κοιτάξτε εδώ χρώματα! Εντάξει μαγεία, κοιτάξτε πως φεύγει πίσω εκεί από το βουνό. Και τώρα στην Nao Nang ξεκινάει το πάρτι. Όταν δύσει ο ήλιος είναι που βγαίνουν σαν σαλιγκάρια όλοι έξω και βολτάρουν. Βασικά όλη τη μέρα ο κόσμος είναι στην παραλία, στις παραλίες, στα νησάκια, βόλτες με βάρκες. Και το βράδυ ξεκίνεται στους δρόμους της Nao Nang και στη μεγάλη παραλία. Εδώ στην παραλία της Nao Nang έχει και σοου με φωτιές το βράδυ. Εδώ μπροστά στην κεντρική μεγάλη σκάλα που οδηγεί στην παραλία, που αυτή την ώρα έχει μετατραπεί σε κερκίδα, γίνεται το μεγάλο σοου με τις φωτιές εδώ στην Nao Nang. 'Ω, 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 '
Συνεχίζουμε τη βραδινή μας βόλτα στην αγορά της Ao Nang. Κάτσαμε για φαγητό. Κάτσαμε σε ένα εστιατόριο που είναι ταϊλανδέζικο και έχει και ευρωπαϊκή κουζίνα. Αυτό είναι το πιο διάσημο ταϊλανδέζικο πιάτο, το Pad Thai. Ταϊλανδέζικα noodles. Είναι τα noodles εδώ πέρα από κάτω, μαγειρεμένα με σάλτσα. Έχει διάφορα λαχανικά. Αυτό εδώ είναι τριμμένο φιστίκι και έχει και φύτρες δύο ειδών. Μπορείς να τις ανακατέψεις. Και αυτό εδώ είναι κόκκινο ταϊλανδέζικο κάρι, ελαφρώς πικάντικο. Σούπα με διάφορα λαχανικά και μπορείς να το πάρεις με κοτόπουλο, μοσχάρι, γαρίδες, χοιρινό. Αυτό είναι με χοιρινό. Πω. Τα σπάει το πατάι. Και η Ηλέκτρα τιμάει ασιατικό σήμερα, Πήρε ένα ωραίο τηγανιτό ρύζι. Πώς είναι το τηγανιτό σου ρύζι? Α, πολύ ωραίο, πεντανόστιμο. Πω. Γευστική πανδεσία, αυτός συνδυασμός γάλα καρύδας με τσίλι. Πολύ νόστιμο. Από τα πιο νόστιμα πράγματα που υπάρχουν στον κόσμο είναι αυτά. Και εσύ και θέλεις κι άλλο, σου αρέσει. Να δοκιμάσεις. Χριστός και η Παναγία. Τι τρως, άνθρωπέ μου, τι τρως. Καίει λίγο. Λίγο. Ορίστε, αυτή είναι η απόδειξη του όταν λέω ότι κάτι μου αρέσει πολύ, το εννοώ. Δεν έμεινε τίποτα. Και τώρα που φάγαμε με γεμάτο στομάχι, πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Ανάμεσα στις δύο παραλίες υπάρχει και ποτάμι που καταλήγει στη θάλασσα. Και αυτή είναι η γέφυρα που περνάει πάνω από αυτό το ποτάμι. Και με το που περνάμε αυτή τη γέφυρα έχουμε φτάσει στη δεύτερη παραλία. Αυτή ήταν η βραδινή μας βόλτα και για σήμερα. Αυτή ήταν και μια πολύ γεμάτη happy traveler ημέρα. Τα λέμε αύριο το πρωί, καληνύχτα. Καλημέρα και σήμερα θα είναι μέρα εξερεύνησης της ζούγκλας. Φύγαμε. Ήρθαμε περίπου μία ώρα ανατολικά από την Ao Nang, περάσαμε από την πόλη Krabi, περάσαμε και από την περιοχή του αεροδρομίου για να έρθουμε να δούμε ένα από τα πιο διάσημα φυσικά αξιοθέατα εδώ στην επαρχία του Krabi. Τη Σμαραγδένια λίμνη, Emerald Pool. Να και ο χάρτης του πάρκου. Πρέπει να περπατήσουμε 1000 μέτρα για να φτάσουμε στη Σμαραγδένια λίμνη και άλλα 600 για να φτάσουμε μετά στην μπλε λίμνη. Και εκτός από τη Σμαραγδένια και την μπλε λίμνη υπάρχει και η κρυσάλινη λίμνη. Συνολικά 3 λίμνες εδώ πέρα σε αυτό το πάρκο. Το εισιτήριο για εδώ κάνει 400 μπατ το άτομο που είναι κάπου 10 ευρώ, ενώ τα παιδιά τα μικρά δεν πληρώνουν. Εξερεύνηση στη ζούγκλα της νοτιοδυτικής Ταϊλάνδης. Η επίσκεψη στη Σμαραγδένια λίμνη είναι μία από τις πιο κλασικές ημερήσιες εκδρομές που κάνουν ταξιδιώτες στο Krabi. Εντάξει, είναι θεϊκά. Το μονοπάτι είναι υπερυψωμένο εντωμεταξύ και περπατάμε πιο ψηλά από το έδαφος της ζούγκλας. Η πρώτη φυσική πισίνα που συναντάμε στη διαδρομή μας είναι η κρυστάλλινη πισίνα, Crystal Pool. Σε αυτή εδώ τη φυσική πισίνα δεν επιτρέπεται το μπάνιο, γι' αυτό λόγο μπορούμε να την απολαύσουμε έτσι άδεια. Φτάσαμε στη Σμαραγδένια πισίνα, αυτή εδώ είναι. Μια πανέμορφη φυσική πισίνα με καταπράσινα νερά, γεμάτη με κόσμο. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό είναι το ποταμάκι που γεμίζει την πισίνα. Το σχήμα της Σμαραγδένιας λίμνης είναι σχεδόν στρογγυλό και η διάμετρός της κοντά στα 20 μέτρα. Το βάθος στο κέντρο είναι από 1,2 έως 1,8 μέτρα. Και το νερό αυτό μέσα περιέχει και διάφορα υπολείμματα πετρωμάτων όπως ασβέστιο και γι' αυτό το λόγο σε πολλά σημεία δημιουργούνται αυτά τα πολύ ιδιαίτερα λευκά βράχια. Νομίζω πως αφού επιτρέπεται, επιβάλλεται κιόλας να ρίξουμε μια βουτιά. Τέλεια είναι! Ιδανική θερμοκρασία, ούτε πολύ ζεστό ούτε πολύ κρύο και κάτω έχει σαν άμμο. Είναι πολύ άνετα, δεν έχει βράχο να γλιστράει. Το μέρος έχει πάρα πολλές οικογένειες, πάρα πολλούς ντόπιους, αλλά βλέπεις και πολλούς τουρίστες. Είναι πολύ δημοφιλές το μέρος για όσους ταξιδεύουν και έρχονται εδώ πέρα στο Krabi.
Αφήνουμε τώρα πίσω μας τη Σμαραγδένια πισίνα και πάμε να περπατήσουμε άλλα 600 μέτρα για να δούμε και τη γαλάζια πισίνα. Στο μέσο της διαδρομής συναντάμε αυτό το μικρό ναό, το ναό του Ερημίτη. Το καλό με αυτά τα τσιμεντένια μονοπάτια που είναι κάπως υπερυψωμένα είναι ότι αν έρθεις εδώ και την υγρή περίοδο που βρέχει πολύ και τα πάντα είναι λασπωμένα, πάλι μπορείς να πας. Αυτή είναι η γαλάζια λίμνη, η γαλάζια πισίνα. Κοιτάξτε πόσο κρυστάλλινα και διαφανή είναι τα νερά. Είναι το τέλος διαδρομής, είναι το πιο ειδηλιακό μέρος. Και πάλι καλά που απαγορεύεται το κολύμπι γιατί θα έχει άπειρο κόσμο εκεί πέρα και δεν θα ήταν τόσο ειδηλιακά. Εννοείται πως αυτή η περιοχή έχει και πλούσια πανίδα. Αυτά τα συγκεκριμένα πουλάκια είναι οι πρωταγωνιστές. Hydrornis gournei λέγονται ή Hydrornis pita. Τα πίτα. Οδηγούμε τώρα και λίγο μέσα στη ζούγκλα. Πήραμε έναν χωματόδρομο εδώ πέρα και είναι πολύ έτσι ιδιαίτερο το σκηνικό. Αυτή είναι η επαρχία του Κράμπι. Επιστρέφοντας τώρα από τα ανατολικά προς τα δυτικά και εμείς τώρα είμαστε λίγο μετά από την περιοχή του αεροδρομίου όπου βρίσκεται ο πιο δημοφιλής βουδιστικός ναός της περιοχής. Ο ναός λέγεται Wat Tam Sue που σημαίνει ο ναός στη σπηλιά της Τίγρης. Πάμε να δούμε πρώτα από πού πήρε το όνομά του ο ναός. Αυτός είναι ο ναός. Αυτό είναι το κτίσμα μέσα στο οποίο είναι η σπηλιά της Τίγρης. Η ιστορία έχει ως εξής. Τα πολύ παλιά χρόνια ερχόντουσαν οι χωρικοί εδώ πέρα, σε αυτό το λόφο και ακούγανε το βρυχθισμό μιας τίγρης που λέγεται ότι ζούσε σε αυτή εδώ τη σπηλιά. Πολύ αργότερα, το 1975, βουδιστές μοναχοί ήρθαν και καταστάθηκαν εδώ, μένανε και άρχισαν να δημιουργούν το ναό που θα δούμε σήμερα. Αυτός ο ναός σιγά σιγά μεγάλωσε, επεκτάθηκε και σήμερα έχει γίνει ο πιο δημοφιλής ναός σε όλο το Κράμπι. Και εδώ δεν έρχεσαι να δεις μόνο τη σπηλιά της Τίγρης. Είναι ένα σύμπλεγμα ναών, βασικά είναι ένα μοναστήρι και υπάρχει μία σκάλα που ανεβαίνει στην κορυφή του λόφου. Εκεί είναι το πιο εντυπωσιακό μέρος. Για να πάμε στην κορυφή του λόφου θα χρειαστεί να ανέβουμε 1260 σκαλοπάτια. Θα μας πάρει περίπου μισή ώρα. Πάμε. Αυτά τα σκαλοπάτια στο μεγαλύτερο κομμάτι τους είναι πολύ απότομα. Είμαστε κάπου στη μέση. 506 σκαλοπάτια από τα 1260. Βασικά είμαστε στα 2 πέμπτα. Πω. Αυτό είναι εξουθενωτικό. Έχουμε πλέον περάσει τη μέση και συνεχίζουμε. 999 σκαλιά. Μας έμειναν μόνο 260. Τίποτα δηλαδή. Ανεβαίνοντας, όταν κοιτάς πάλι κάτω και κυρίως όταν βλέπεις τους άλλους να κατεβαίνουν, που επιστρέφουν, καταλαβαίνεις ότι ούτε η κάθοδος θα είναι εύκολη υπόθεση. Φτάσαμε! Τα καταφέραμε! 1260 σκαλοπάτια, 278 μέτρα. Κοιτάξτε θέα! Βγάλαμε παπούτσια και ανεβήκαμε στην κορυφή, όπου βρίσκεται αυτός ο εντυπωσιακός βουδιστικός ναός. Μια βουδιστική επίχρηση στούπα και ένας τεράστιος Βούδας σε θέση διαλογισμού από την άλλη. Λέει εδώ συγχαρητήρια, κατακτήσατε την κορυφή του ναού της σπηλιάς του Τίγρη. Ορίστε, 309 μέτρα ανεβήκαμε, όχι 278, 309 μέτρα. 1260 σκαλοπάτια και το μήκος του μονοπατιού 600 μέτρα. 600 μέτρα, αλλά έτσι. Και ανεβαίνουμε μερικά ακόμα σκαλιά
Και να μια βουδιστική καμπάνα. Επίχρηση κι αυτή και κοιτάξτε τι σχήμα έχει. Και σύμφωνα με το μύθο αυτή εδώ είναι πατημασιά του Βούδα. Τεράστια πατούσα. Ουσιαστικά αυτή η πατούσα αντιστοιχεί σε έναν Βούδα αυτού του μεγέθους. Γίγαντας Βούδας. Νομίζω πως η ανάβαση άξιζε τον κόπο. Ωραία, και ήρθε η ώρα να κατέβουμε πάλι κάτω. Πάμε να κατέβουμε τα 1260 σκαλιά. Λίγο πριν φτάσουμε κάτω, συναντήσαμε μια αγέλη μαϊμούδων. Κοιτάξτε πώς αράζουν εδώ πέρα. Άνετα είναι καμιά 20. Φεύγουμε τώρα από τη σπηλιά της Τίγρης και επιστρέφουμε πίσω προς το μέρος που μένουμε. Ήρθαμε μια βόλτα στην πόλη του Krabi, την Krabi City, τη μεγαλύτερη πόλη της επαρχίας με περίπου 32.000 κατοίκους. Ήρθαμε βράδυ της εβδομάδας που λειτουργεί η νυχτερινή αγορά. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή είναι ανοιχτή και λένε ότι είναι η μεγαλύτερη νυχτερινή αγορά της Νότιας Ταϊλάνδης. Το ενδιαφέρον με αυτή την αγορά και γενικότερα με την πόλη Krabi είναι ότι εδώ δεν έχει πάρα πολλούς τουρίστες. Περισσότεροι τουρίστες μένουν και κάνουν βόλτες στην Ao Nang και σε άλλα μέρη έτσι τουριστικά. Εδώ έχει περισσότερους ντόπιους. Η Krabi γενικά είναι η πόλη στην οποία μένουν όσοι εργάζονται στην περιοχή. Και έτσι και εδώ στην αγορά, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, βλέπεις κυρίως ντόπιους. Μια χαρά έχει και τουρίστες. Εντάξει, είναι τόσο ωραία η αγορά που είναι πολύ κλασικό. Αν είσαι εδώ ταξιδιώτης, ξέρεις ότι ένα βράδυ, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, πρέπει να έρθεις στην αγορά του Krabi. Έχει κάτι πολύ ενδιαφέροντα μπέργκερ εδώ με μαύρο ψωμάκι. Αυτό το πολύ γκουρμέ μπέργκερ κάνει 59 μπατ που είναι περίπου 1,5 ευρώ. Για να δούμε τι έχει. Ωρε φίλε, πόσο λαχταριστό φαίνεται. Για να δοκιμάσουμε τι λέει γευστικά. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Τέλειο δεν είναι? Είδες όταν κάτι είναι περιποιημένο, πεντανόστιμο είναι. Και τα ρούχα έχουν πολύ καλές τιμές εδώ. Να, μια παντελώνα εδώ πέρα, 100 μπατ που είναι 2,5 ευρώ. Και τα t-shirt ίδια τιμή, 2,5 ευρώ. Από ένα ταξίδι σε τέτοιες χώρες, αρκετή ώρα τη δαπανάς σε μαγαζάκια σαν αυτό. Και βγήκαμε κάτω στο ποτάμι. Αυτή είναι η παραλιακή οδός που πηγαίνει παράλληλα με το ποτάμι που περνάει μέσα από την πόλη του Krabi και καταλήγει κάτω στη θάλασσα Ανταμάν. Η νυχτερινή αγορά της πόλης συνεχίζει εδώ. Και αυτό λέγεται άγαλμα των τρελών καβουριών. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αξιοθέατα της πόλης του Krabi, το τεράστιο γλυπτό με τα καβούρια. Βασικά έχει ένα τεράστιο καβούρι και πολλά μικρότερα. Ωραία, κάπου εδώ σας χαιρετάμε, τα λέμε το πρωί, καληνύχτα. Καλημέρα, είμαστε και πάλι σε παραλία και θα μπούμε σε βάρκα να πάμε στα νησάκια Hong απέναντι. Είμαστε πιο δυτικά από την Ao Nang. Ήρθαμε εδώ πέρα με το αυτοκίνητο για να πάρουμε τη βάρκα που είναι πιο κοντά σε αυτά τα νησάκια. Μπήκαμε στη βάρκα, φεύγουμε. Αυτά είναι τα νησάκια στα οποία πηγαίνουμε, στα Hong Islands. Φτάσαμε στο νησί Hong. Ένας τροπικός παράδεισος στη θάλασσα Ανταμάν, ανάμεσα σε Πουκέτ και Krabi. Το νησί Hong είναι κομμάτι του εθνικού πάρκου Τα Bong Korani. Αυτό είναι το νησί Hong στο οποίο βρισκόμαστε, κοιτάξτε τι σχήμα έχει. Αυτή είναι η κεντρική παραλία στην οποία βρισκόμαστε εδώ. Εδώ είναι κέντρο επισκεπτών, εδώ το καφέ εστιατόριο και αυτή είναι η παραλία για μπάνιο. Μια προστατευόμενη παραλία η οποία είναι κλειστή εκεί πέρα λίγο με τα βράχια. Έχει και σημαδούρες να μην μπαίνουν βάρκες. Η παραλία είναι πολύ ωραία, αλλά έχει μέδουσες. Χαλιέσαι λίγο να μπεις.
Και από εδώ ξεκινάει μονοπάτι, σκάλα για την ακρίβεια, που ανεβαίνει πάνω σε ένα παρατηρητήριο 360 μοιρών. Πάμε να ανέβουμε, να δούμε τη θέα. Το παρατηρητήριο βρίσκεται σε υψόμετρο 109 μέτρων. Το μονοπάτι είναι 239 μέτρα και λέει ότι θα μας πάρει κάπου 45 λεπτά για να ανέβουμε. Είμαστε με παντόφλες ή όχι και καλύτερη υπόδειση για τέτοιου είδους πεζοπορία, αλλά πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Έτσι κι αλλιώς όλη η διαδρομή είναι σε μεταλλικές σκάλες. Μια πλατφόρμα εδώ πέρα, παίρνουμε μερικές ανάσες και συνεχίζουμε. Αυτή εδώ είναι η λεγόμενη θάλασσα Ανταμάν. Η θάλασσα Ανταμάν βρίσκεται νοτιοανατολικά του κόλπου της Βενγάζης και είναι κομμάτι του Ινδικού ωκεανού. Πάμε τώρα ακόμα πιο πάνω. Κοιτάξτε αυτό το δέντρο στη μέση από το μονοπάτι. Μπράβο τους που δεν το πείραξαν, παρότι είναι αρκετά μικρό. Αυτό είναι το ψηλότερο σημείο. Φτάσαμε στην κορυφή με θέα γύρω-γύρω 360 μοίρες. Τι θέα είναι αυτή! Εδώ είμαστε 109 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Εκεί κάτω είναι η Ηλέκτρα με τα παιδιά. Γεια! Ωραία, δεν κάναμε 40 λεπτά να ανέβουμε, κάναμε κάπου 15 με 20. Πάμε σιγά σιγά πάλι κάτω. Ωραία ήτανε, αν έρθεις εδώ στο νησί αξίζει να ανέβεις πάνω να δεις τη θέα, επειδή τέτοιου είδους παρατηρητήριο δεν υπάρχει σε κανένα άλλο νησί εδώ γύρω. Και βγήκαμε και πάλι κάτω στην παραλία, επιστρέψαμε. Το κατέβασμα ήταν πιο εύκολο. Πάμε να περπατήσουμε το μονοπάτι μέσα στη φύση που έχει εδώ. Περπατάμε σε αυτό το μονοπατάκι που έχουν φτιάξει εδώ πέρα μέσα στη ζούγκλα, κάνει μια μικρή διαδρομή, πολύ κοντά σε αυτούς τους απότομους βράχους από ασβεστόλιθο και μπαίνεις από τη μια μεριά της παραλίας, έτσι λίγο μέσα στη ζούγκλα και βγαίνεις στην άλλη μεριά της παραλίας. Επίσης εδώ πέρα στο μονοπάτι αυτό έχει και ταμπέλες με τα σημεία που μπορείς να πας σε περίπτωση που γίνει κάποιο τσουνάμι. Έχει κοχύλια στεριάς. Τα συναντάμε κοντά σε αυτούς τους ασβεστόλιθους. Λέγεται ότι αυτοί οι ασβεστόλιθοι δημιουργήθηκαν πριν από εκατομμύρια χρόνια και το βασικό τους υλικό ήταν οργανική ύλη. Κοχύλια, απομεινάρια από ψάρια και τέτοια. Γι' αυτό έχουν και μεγάλη περιεκτικότητα σε ασβέστιο. Έτσι, γιατί happy traveler χωρίς λίγο πεζοπορία δεν γίνεται. Και σε αυτό το επεισόδιο περπατήσαμε ήδη αρκετά. Εντάξει, τι τέλεια που είναι αυτά τα βράχια. Εν τω μεταξύ, κάτω εδώ στη βάση, κοιτάξτε πως έχει φαγωθεί από το νερό. Μπαίνει προς τα μέσα βράχος. Και βγήκαμε πάλι έξω στην παραλία. Αποχαιρετούμε το νησί Χονγκ και πάμε σε άλλο νησάκι πιο δίπλα τώρα. Βασικά δεν φύγαμε από το νησί Χονγκ, είμαστε πάλι στο νησί Χονγκ. Στην πίσω μεριά ήρθαμε με τη βάρκα για να δούμε το Λαγκούν. Μια λιμνοθάλασσα στην οποία μπαίνεις από ένα πάρα πολύ στενό πέρασμα. Μπαίνουμε μέσα! Wow, κοιτάξτε μέρος! Αυτή είναι η λιμνοθάλασσα στο νησί Χονγκ. Και από εδώ βγάζει την κλασική φωτογραφία με την είσοδο στους εντυπωσιακούς βράχους ασβεστόλιθου. Επόμενη στάση μας το Koh Phangan, δηλαδή το νησί Πακμπία. Άλλο ένα από αυτά τα παραδεισένια εξωτικά ταϊλανδέζικα νησάκια που ανήκει στο σύμπλεγμα των νησιών Hong και βρίσκεται ανάμεσα στο Πουκέτ και στο Κράμπι. Πακμπία Island. Έχει τουαλέτες εδώ πέρα, τραπεζάκια για πικνίκ, μαγαζάκι τύπου καντίνα για πολύ βασικά πράγματα και γενικά ο χώρος που μπορείς να μετακινηθείς εδώ είναι πολύ περιορισμένος. Στο νησάκι Hong πριν εξερευνήσαμε, περπατήσαμε πολύ, τώρα νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κολυμπήσουμε.
Ωραία, είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε. Φεύγουμε και από το νησί Πακμπία. Πάμε στην επόμενη στάση. Φύγαμε. Είμαστε στο νησί Λάο Λάντινγκ. Μας άφησε η βάρκα και θα έρθει να μας ξαναπάρει σε περίπου μισή ώρα. Το νησί Λάο Λάντινγκ είναι ένα από τα πιο δημοφιλή νησιά σε αυτό εδώ το σύμπλεγμα, εδώ στα Hong Islands, και νομίζω ότι είναι το πιο παραδεισένιο. Κοιτάξτε πως είναι αυτή η παραλία. Περπατάς έτσι 3 λεπτά από την προβλήτα και φτάνεις σε αυτόν εδώ τον παράδεισο. Και εδώ βράχια από τη μία και παραλία η οποία προστατεύεται με βράχια δεξιά και αριστερά. Λένε ότι σε αυτό εδώ το νησί πριν από αιώνες Άραβες θαλασσοπόροι κάνανε στάση για να ανεφοδιαστούν, να πάρουν νερό και μετά να συνεχίσουν το ταξίδι τους. Και εδώ σχηματίζεται και μια σπηλιά. Αλλά κοιτάξτε πόσο περίεργα είναι αυτά τα βράχια. Σαν δόντια είναι αυτά εκεί. Και αυτή εδώ η συγκεκριμένη κούνια είναι μία από τις πιο πολύ φωτογραφημένες σε ολόκληρη την Ταϊλάνδη. Μία από τις πιο κλασικές φωτογραφίες εδώ στο Κράμπι είναι αυτή η κούνια. Και λένε ότι αυτή εδώ η κούνια είναι μία από τις πρώτες τέτοιες κούνιες που είχαν βάλει σε εξωτικά μέρη και μετά άρχισαν να ξεφυτρώνουν παντού. Φεύγουμε από αυτό το παραδεισένιο μέρος. Thank you, bye. Ήρθαμε σε ένα κέντρο προστασίας και αποκατάστασης ελεφάντων. Εδώ στη Ταϊλάνδη ο ελέφαντας είναι πολύ σημαντικός ιστορικά ζώο, είναι ιερό ζώο. Είναι και θα έλεγα τουριστικό ζώο με την κακή έννοια. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά σημεία που λέγονται camp, όπου ο κόσμος πηγαίνει και ανεβαίνει πάνω σε ελέφαντες. Και το λέω αυτό λίγο έτσι επικριτικά, αλλά ρίχνω το φταίξιμο και σε εμάς. Πριν από κοντά στα 10 χρόνια είχαμε πάει σε ένα τέτοιο κάμπ. Και ναι, νιώθω λίγο άσχημα αυτή τη στιγμή γι' αυτό και θέλουμε κάπως να επανορθώσουμε. Και γι' αυτό το λόγο ήρθαμε σε ένα sanctuary, που είναι ένα μέρος που προστατεύουν τους ελέφαντες. Δεν έρχεσαι εδώ για να ανέβεις πάνω στον ελέφαντα. Έρχεσαι για να τους δεις, αν θες να τους ταΐσεις, να τους χαϊδέψεις. Και γενικά είναι ένα μέρος που μαθαίνουν στους επισκέπτες να σέβονται αυτό το τόσο όμορφο γιγάντιο ζώο. Πάρα πολλά τέτοια μέρη, sanctuaries, παίρνουν τους ελέφαντες, κάνουν αγώνες για να πάρουν ελέφαντες, παίρνουν τραυματισμένους ελέφαντες από τα κάμπ και τους φέρνουν εδώ για να τους βοηθήσουν να αποκατασταθούν και να ζουν καλύτερα. Έχει μπανάνες και ζαχαροκάλαμο. Ταΐζουμε τους ελέφαντες. Τρώνε μπανάνες και ζαχαροκάλαμα. Ζαχαροκάλαμα είναι τα αγαπημένα τους. Nem, Bubu and Kamkun. Καμκούν. Yeah. Εντάξει, θα ταΐσαμε όλα. Γεια! Τέλεια εμπειρία με τους ελέφαντες. Αυτός ήταν ο σωστός τρόπος να τους δούμε από κοντά, σε ένα τέτοιο μέρος. Μπαίνουμε τώρα στο αυτοκίνητο και συνεχίζουμε. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος που ενώνει την πόλη του Κράμπι με την Νάο Νάνγκ, όπου μένουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο ο δρόμος περνάει ανάμεσα από αυτά τα πολύ εντυπωσιακά βουνά από ασβεστόλιθο. Σε κάποια σημεία εκεί πάνω δημιουργούνται και σπηλιές. Ενώ εδώ στο κέντρο υπάρχει μια κοιλάδα με πάρα πολλούς φοίνικες. Είναι χωράφι με φοίνικες που παράγουν φοινικέλαιο. Εντάξει, φοβερή εικόνα, ειδικά όταν το βλέπεις από ψηλά. Και εδώ σε αυτό το σημείο, μέσα στο βουνό, υπάρχει ένα πολύ ιδιαίτερο μαγαζί, το Mountain View. Είναι εστιατόριο, είναι καφέ, αλλά είναι και hostel. Εκτείνεται προς τα κάτω εκεί πέρα, μέσα στο μικρό φαράγγι. Και εδώ απ' έξω, επειδή είναι μια γιορτή σήμερα η Σακράμ, που είναι η πρωτοχρονιά στην Ταϊλάνδη, κάνουν πάρτι με αφρούς. Μπουγέλο με αφρούς. Hello. Όλα τα αγροτικά είναι γεμάτα με κόσμο που πηγαίνουν στη γιορτή και βρέχονται όλοι μεταξύ τους, κάποιοι έχουν και νεροπίστολα. Τρέλα! Πάμε να φάμε κάτι εδώ, αλλά πρώτα να δούμε το χώρο. Εντάξει, καταπληκτικό μέρος. Κοιτάξτε εδώ, έχει και καταράκτη. Πέφτουνε νερά από το βράχο. Και αν θες μπορείς να αράξεις εδώ πέρα στο δίχτυ.
Εντάξει, νομίζω βρήκαμε το πιο εντυπωσιακό μαγαζί σε όλο το Κράμπι. Είναι λίγο σαν παιδική χαρά το μέρος. Παιδική χαρά για μεγάλους. Happy Traveler στο Κράμπι. Ωραίο το μαγαζί, για να δούμε τι λέει και το φαγητό του. Πήραμε ένα παραδοσιακό πιάτο με θαλασσινά που σερβίρεται μέσα σε καρύδα. Κοιτάξτε εδώ! Και έχει γαρίδες, έχει καλαμάρια, έχει τι είναι αυτό? Μύδι ολόκληρο. Πόρε φίλε! Και σερβίρεται με ριζάκι. Είναι φοβερά νόστιμο, έχει πολύ σύνθετη γεύση, αλλά είναι και πολύ καυτερό. Μ' αρέσει. Φτάσαμε στο Ράιλεϊ. Είναι ένα παραδοσιακό ψαροχώρι, το οποίο έχει πρόσβαση μόνο με βάρκα. Εδώ δεν μπορείς να έρθεις με αυτοκίνητο, παρότι είναι στην ενδοχώρα της Ταϊλάνδης. Δεν είναι νησί, αλλά ανάμεσα στο Ράιλεϊ και τον υπόλοιπο πολιτισμό έχει αυτά τα εντυπωσιακά βουνά. Από εδώ, από την ανατολική πλευρά που βρίσκεται το λιμάνι, υπάρχει ένα μονοπάτι που περνάει μέσα από τον οικισμό και καταλήγει στην κεντρική παραλία, την παραλία Ράιλεϊ. Υπάρχει όμως και ένα άλλο μονοπάτι που πηγαίνει στην πίσω παραλία, την κρυφή παραλία, που λέγεται η παραλία της Πριγκίπισσας. Εκεί θα πάμε τώρα. Περπατάμε από αυτό το εντυπωσιακό μονοπάτι που είναι δίπλα στους βράχους. Και αυτό το μονοπάτι θα μας οδηγήσει σε μια από τις πιο μαγευτικές παραλίες σε όλο το Κράμπι. Εντάξει, κοιτάξτε εδώ μέρος, κοιτάξτε παραλία. Μαγεία! Η παραλία της Πριγκίπισσας, έτσι λέγεται. Τι φανταστικό μέρος είναι εκπληκτικό, έτσι. Αυτή είναι η σπηλιά της Πριγκίπισσας, η Phra Nang. Ό,τι βλέπουμε εδώ έχει να κάνει με μια ινδουιστική θεότητα συνδεδεμένη με το θεό Σίβα που αφορά τη γονιμότητα. Γι' αυτό παραδοσιακά οι ψαράδες της περιοχής ερχόντουσαν εδώ και αφήνανε αυτά τα ιδιαίτερα γλυπτά σε σχήμα αφαλού σαν ένα τάμα σε αυτή τη θεότητα. Πρόκειται για θρησκευτικό χώρο, για λατρευτικό χώρο και για τον λόγο αυτό είναι πολύ σημαντικό όσοι έρχονται εδώ πέρα να δείχνουν τον απαραίτητο σεβασμό. Πότι χρώματα είναι αυτά. Είμαστε στην παραλία της Πριγκίπισσας που κοιτάει προς τα δυτικά, σε αυτό εδώ το κομμάτι. Και υποτίθεται ότι εδώ, αν έρθεις το βράδυ, βλέπεις αυτές τις πυγολαμπίδες της θάλασσας να φεγκοβολάνε. Αλλά δεν έχει τίποτα. Λογικά εκεί πέρα που έχει κάποιο κόσμο ψάχνουν με φακούς και βάζουν φως στις πυγολαμπίδες και μετά σβήνουν τους φακούς και λαμπυρίζουν λίγο, αλλά ναι. Δεν είναι αυτό που νομίζαμε. Άντε, περπάτα τώρα από το μονοπάτι να σε δω, μάγκα μου. Μην ανησυχείτε, έχετε εμένα, τον αρχηγό. Ήρθαμε τώρα και μια βόλτα μέσα στο χωριό το Ράιλεϊ. Τι ωραίο μέρος που είναι αυτό. Αυτό ήταν λοιπόν παλιά ένα παραδοσιακό ψαροχώρι. Που μόνο ψαροχώρι δεν μοιάζει τώρα, είναι ένα υπερτουριστικό μέρος που μπορείς να έρθεις κατά τη διάρκεια της ημέρας, μπορείς να έρθεις αυτήν την ώρα αν θέλεις να πας βόλτα, να φας κτλ. Ή μπορείς να έρθεις να μείνεις κιόλας εδώ, υπάρχουν και ξενοδοχεία. Και να που βγήκαμε και στην κεντρική παραλία Ράιλεϊ. Εντάξει, ωραία είναι και εδώ πέρα, έχει πάρα πολύ κόσμο που κάθεται στην παραλία. Έχει και κάποιους που ψάχνουν τις πυγολαμπίδες της θάλασσας. Εντάξει, ωραίο μέρος και εδώ. Και πολύ πιο ήρεμο γιατί δεν έχει αυτοκίνητα. Να και η διάσημη γοργόνα της παραλίας Ράιλεϊ. Λοιπόν, και κάπου εδώ, αποχαιρετώντας τη γοργόνα, θα επιστρέψουμε πίσω να πάρουμε τη βάρκα, να γυρίσουμε πίσω στο ξενοδοχείο μας. Άντε, καληνύχτα και σήμερα ήταν η τελευταία μας μέρα αυτού του ταξιδιού. Αύριο πρωί πάμε στο αεροδρόμιο. Φύγαμε! Αποχαιρετούμε Ταϊλάνδη! Είμαστε στο αεροπλάνο της Scoot και ξεκίνησε το ταξίδι της επιστροφής. Πετάμε για Σιγκαπούρη, εκεί αλλάζουμε αεροπλάνο και πηγαίνουμε Αθήνα. Και ενώ το αεροπλάνο μας είναι έτοιμο να χαθεί στα σύννεφα, σας χαιρετάμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Happy Traveler. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!